Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να πω τις καθόλου τυπικές ευχαριστίες στα παιδιά του ΚΠΑ για τη πρόσκληση στο παρατηρητήριο υπέρ περιβάλλοντος. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε ένας σύλλογος μεγάλος, 450 ανθρώπων. Δεν έχουμε συνηθίσει παρόλα αυτά σε προσκλήσεις, ακόμα και για θέματα που αφορούν το περιβάλλον. Γνωρίζετε κάποιοι στο νησί, νομίζω ότι είμαστε ανθρωποφάγοι. Θα προσπαθήσω να σας πείσω ότι δεν είμαστε. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται πάρα πολύ για τα περιβαλλοντικά θέματα του νησιού και έχουμε όλη την καλή διάθεση να βοηθήσουμε όλους και κυρίως το Δήμο Σιρήνου. Λοιπόν, οπότε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και το Δήμο. Θα ξεκινήσω με ένα slide που δεν το είχα βάλει στην αρχή. Διάβαζα ένα βιβλίο του Άρη Χατζηστεφάνου, του δημοσιογράφου πρόσφατα, που έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο τα μέσα ενημέρωσης εξαπατούν τους ανθρώπους. Και είναι μια πολύ γνωστή διαφήμιση αυτή. Κάτι να και λίγο ήχο. Λέγεται Ο Ινδιάνος που κλαίει. Είναι το 1970. Δείχνει έναν Ινδιάνο, αν και είναι λευκός, ηθοποιός που παίζει συνήθως Ινδιάνους, ο οποίος στην αρχή πλέει σε ένα πολύ ωραίο, κάνει πυρόγα σε ένα πολύ ωραίο περιβάλλον, αλλά το περιβάλλον αυτό αλλάζει γρήγορα σε μια δυστοπία, σε μια περιβαλλοντική δυστοπία, λόγω της μόλυνσης που ήδη το 1970 ήταν πάρα πολύ έντονη. 1970 λοιπόν, πλαστική μόλυνση είναι ήδη εκεί, πριν από 54 χρόνια, ναι. Και ο Ινδιάνος, θα δείτε, βγάζει ένα δάκρυ, από εκεί είναι και ο Ινδιάνος που κλαίει, και αυτή είναι μια πάρα πολύ βαθιά επιδραστική διαφήμιση τότε, η οποία έδωσε ένα τεράστιο ένασμα, κατά το Χατζηστεφάνου, το τσέκαρα και εγώ την αλήθεια, στην ιδέα της ανακύκλωσης. Το μήνυμα που πέρναγε ήταν «Εσύ ρηπαίνεις, εσύ μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό». Όταν λέω «εσύ», ο καταναλωτής, ξεχνώντας φυσικά και βγάζοντας την εξίσωση στη βιομηχανία του πλαστικού. Η πλάκα ποια είναι τώρα, ότι λίγα χρόνια μετά αποδείχθηκε ότι ήταν ένα τρανό παράδειγμα greenwashing. Οι εταιρείες, ή μάλλον το America, κάπως έτσι λεγόταν τέλος πάντων, το οποίο είχε βγάλει και είχε τρέξει αυτή τη διαφημιστική καμπάνια, είχε μέσα του ένα consortium στο οποίο ανήκε η Coca-Cola, η Pepsi Cola και άλλες χημικές και άλλες βιομηχανίες, οι οποίες ήταν από τους βαριούς ρυπαντές με πλαστικά μιας χρήσης. Και προσπάθησαν να περάσουν την ιδέα της ανακύκλωσης. Δηλαδή να πούνε ότι είναι δουλειά σου να ανακυκλώνεις, έχεις μια λύση, μπορείς να είσαι χρήσιμος, μπορεί να έχεις ήσυχη τη συνείδησή σου και εγώ μπορώ να συνεχίσω να κάνω τη δουλειά μου. Δηλαδή, εγώ μπορώ να συνεχίσω να παράγω σκουπίδια, τα οποία εσύ θα πρέπει να ανακυκλώσεις. Αν δεν το κάνεις, εσύ φταίς. Αυτό το έχουμε δει, το θυμάστε, πλαστικά καλαμάκια. Άλλη περίπτωση greenwashing, όπου προσπαθούν να μας πείσουν ότι κάνοντας το χάρτινο, μπορούμε να συνεχίσουμε να παράγουμε τόνους από άλλα σκουπίδια. Το πώς δηλαδή, τέλος πάντων, αποκλίνουμε, αλλάζουμε την ατζέντα και προσπαθούμε να εστιάσουμε σε κάτι το οποίο είναι ίσονος σημασίας, ξεχνώντας αυτό που είναι μείζονος σημασίας. Λοιπόν, η ανακύκλωση λοιπόν είναι καλή. Καλώς γίνεται. Εγώ δεν θα μιλήσω για την ανακύκλωση σήμερα. Θα προσπαθήσουμε λίγο έτσι να δείξουμε ιδέες για το πώς θα φτάσουμε ιδανικά σε έναν κόσμο που δεν θα χρειαζόμαστε ανακύκλωση, αλλά για να φτάσουμε εκεί θα πρέπει να μην έχουμε πλαστικά μιας χρήσης. Λοιπόν, η πλάνη της ανακύκλωσης, λοιπόν, ανακύκλωση, καλό πράγμα, αλλά μην ξεχνάμε, η ανακύκλωση είναι μια βιομηχανία per se που λένε. Είναι η ίδια μια βιομηχανία, η οποία έχει περιβαλλοντικό αποτύπωμα, μία μελιτέο. Δυστυχώς ο κόσμος δεν το ξέρει, παράγει ρήπους. Υπάρχει μια ολόκληρη αλυσίδα πραγμάτων και μια τεράστια διαδικασία που είναι μεταφορά, διαλογή, μεταφορά στο εργοστάσιο. Μετά το εργοστάσιο του που έχει μια τζιμινιέρα και αυτό και έχει ένα περιβαλλοντικό αποτύπωμα, το οποίο είναι μία μελιτέο. Και το δυστυχέστερο από όλα, από όλα αυτούς τους δισεκατομμύρια υποθέτω τόνους πλαστικού που έχουν παραχθεί τις τελευταίες δεκαετίες, μόνο το 9% έχει τελικά ανακυκλωθεί. Συγγνώμη για την απογοήτευση. Μόνο το 9%. Ίσως έχει λίγο βελτιωθεί αυτό. Στο πλαστικό μπουκάλι είναι λίγο καλύτερα σήμερα. Αλλά είναι πολύ, πολύ χαμηλό. Και εμείς αισθανόμαστε καλά με τη συνείδησή μας παρόλα αυτά. Το 19% έχει αποτεφρωθεί και το υπόλοιπο πηγαίνει σε χυτά. Στη Σύρο πηγαίνει στο ήδη κορεσμένο κύτταρο, το οποίο ακούμε ότι ξεχυλίζει. Σύντομα θα έχει ξεχυλήσει. Μπαίνουμε σε διαδικασία να αναζητήσουμε καινούργια κύτταρα. Ο Δήμος έχει τεράστια προβλήματα, αλλά εμείς κάνουμε ανακύκλωση. Ούτε την κάνουμε τελικά, δεν την κάνουμε καλά, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα και για άλλους ειδικότερους από μένα να την κάνουν. Λοιπόν, πλαστικά μιας χρήσης, για να συνεννόμαστε λοιπόν. Υπάρχει ένα τεράστιο πλέγμα από φταίκτες, από αίτιους στα πλαστικά, από πηγές πλαστικών μιας χρήσης. Εγώ θα μείνω μόνο σε αυτά
τα οποία αφορούν όλες και όλους εμάς. Δηλαδή αυτά τα οποία καταναλώνουμε καθημερινά όλοι μας και είναι πλαστικό μπουκάλι, διαχωρίζω και το καπάκι, το οποίο είναι λίγο πιο ανακυκλώσιμο ίσως. Πλαστικές σακούλες, που πλέον τις αγοράζουμε. Κύπελα καφέ, τα οποία τα αγοράζουμε και αυτά πια. Δοχεία φαγητού, πηγαίνεις για να πάρεις μια μακαρονάδα και μια σαλάτα και καταλήγεις μια τεράστια σακούλα που κουβαλάς συσκευασίες. Και οι λοιπές συσκευασίες που, άμα δείτε τι συσκευασίες πετάμε γενικώς, προφανώς όλοι φαντάζομαι θα το έχετε αντιληφθεί, είναι απίστευτο αυτό το αποτύπωμα που αφήνουμε με την κατανάλωσή μας. Και να ρωτήσετε αν χρειάζονται όλα αυτά. Ανακύκλωση λοιπόν, τι εφαρμόζεται μέχρι σήμερα, μας λένε ανακυκλώστε, ανακυκλώστε, ανακυκλώστε. Και επίσης μας δίνουν και αντικίνητρα. Μας λένε ότι αν θέλεις να είσαι συμμέτοχος σε αυτή την περιβαλλοντική ύπαρξη, τουλάχιστον θα πληρώσεις. Εντάξει. Θα πληρώσεις 20 ευρώ τη σακούλα, 20 λεπτά συγγνώμη τη σακούλα, θα πληρώσεις 12 νομίζω κάπου λεπτά το κυπελάκι του καφέ μαζί με το πλαστικό καλαμάκι πια, έτσι. Οπότε, επειδή πληρώνεις, έχεις δικαίωμα να συνεχίσεις να ρυπαίνεις. Εμείς το θεωρούμε λίγο άδικο αυτό, είναι οριζόντιο και όσο οτιδήποτε οριζόντιο είναι εγγενώς άδικο. Αυτός ο οποίος έχει και μπορεί να ρυπαίνει, συνεχίζει να ρυπαίνει, ενώ εγώ θα πρέπει να το σκέφτομαι λίγο παραπάνω. Τι θα λέγατε λοιπόν να πάμε σε κάτι λίγο πιο ρηξικέλευτο. Έχουμε αποτύχει λοιπόν. Έχουμε αποτύχει και στόχο μας θα πρέπει να βάλουμε όχι τόσο να βελτιώσουμε την επιδόσή μας, τις επιδόσεις μας στην ανακύκλωση, που ασφαλώς πρέπει να το κάνουμε, δεν το συζητάμε αυτό, όσο το να μειώσουμε δραστικά, αν είναι δυνατόν να εκμηδενήσουμε την κατανάλωση και την παραγωγή νέων πλαστικών μίας χρήσης. Άρα, μακάρι να φτάσουμε στο σημείο που δεν θα χρειαζόμαστε πια την ανακύκλωση. Όπως ζούσαμε δηλαδή οι παππούδες μας, που δεν είχαν ανακύκλωση. Περνάμε στις προτάσεις. Είμαι σίγουρος ότι ακολουθούν πάρα πολλά ενδιαφέροντα σήμερα και είμαι σίγουρος ότι αν είχατε όλοι slides αυτό εδώ πέρα δεν θα λείπει από κανέναν. Δεν λέμε κάτι λοιπόν ιδιαίτερα εδώ. Πάμε ένα-ένα να δούμε λίγο τις βασικές πηγές που ανέφερα λίγο πριν και να δούμε πώς μπορούμε να τις παλέψουμε. Για να παλέψει λοιπόν το πλαστικό μπουκάλι, μάλλον εξακολουθούμε να χρειαζόμαστε. Θέλουμε νερό. Ίσως δεν είναι πάντα εφικτό να το κουβαλάμε από το σπίτι σε ένα δοχείο, σε ένα, τέλος πάντων, πες το, παγούρι, ευχαριστώ, σε ένα παγούρι δικό μας. Δημόσιες κρίνες, δημόσιες βρύσες, κάποτε υπήρχαν, από εκεί παίρναμε, από εκεί παίρναμε, από εκεί ξεδιψούσαμε όλοι. Δεν υπάρχουν πλέον, μάλλον υπάρχουν λόγοι. Και ίσως όχι, τέλος πάντων, και τόσο αγαθοί λόγοι κάθε φορά. Υπάρχει ένα κίνημα και στην Ελλάδα. Ελπίζουμε να γίνει ποτάμι και ελπίζουμε να συναντάμε σε όλες τις ελληνικές πόλεις πια. Είναι εφικτό, είναι απόλυτα εφικτό. Δημόσιες βρύσες εκεί που συχνάζουν άνθρωποι. Με δωρεάν εννοείται νερό και καλή συντήρηση για να εξακολουθήσουν να υπάρχουν και αύριο. Πάμε σε πιο δύσκολα. Σούπερ μάρκετς. Μπαίνεις και παράγεις ένα χαμό. Πρέπει να αγοράσεις 2 σακούλες μόνο για τα σκουπίδια που θα παράγεις. Εντάξει, από τις συσκευασίες. Ξεκινήσουμε με την πλαστική σακούλα. Θα σας φαινόταν too much πάρα πολύ να σας πω ότι από αύριο την κόβουμε. Να την κόψουμε ρε παιδιά. Τελείως. Όχι να την αγοράζουμε, να την αγοράζουμε ποιος θέλει. Να την κόψουμε. Ξεβολεύεστε. Εγώ προσωπικά ξεβολεύομαι, ναι. Ξεβολεύομαι γιατί κάποιες φορές ξεχνάω να την πάρω ή δεν το έχω αυτό το πράγμα στο μυαλό μου. Λοιπόν, όμως θα μπορούσαμε να φανταστούμε, υποθέτω, τον κόσμο όπως ήταν πριν από λίγες δεκαετίες που δεν είχαμε πλαστική σακούλα. Δεν λέω να παίρνουμε το πανέρι, το ψάθινο, αλλά υπάρχουν εκπληκτικές πάνινες και άλλου είδους σακούλες που μπορούμε να κουβαλάμε. Αρκεί να γίνει συνήθιο. Καλό συνήθιο αυτή τη φορά. Όσο μπορείς, γιατί... Φτάνω γρήγορα, ναι. Λοιπόν, πλαστική σακούλα λοιπόν αυτό. Βλέπετε στο εξωτερικό υπάρχουν σούπερ μάρκετ ήδη που δεν έχουν συσκευασία. Το ξαναλέω, δεν έχουν συσκευασία. Θυμάστε πώς πέραμε το μπακάλι. Πηγαίναμε και παίρναμε από το τσουβάλι. Με το χωνί, παίρναμε ρύζι, όσπρια και οτιδήποτε άλλο. Είναι εφικτό, αρκεί να έχουμε τα δοχεία μαζί μας, για να τα κουβαλήσουμε. Ή κάποια σακούλα σε πάρα πολλά από αυτά. Υπάρχει κίνημα. Bring your own whatever. Bring your own cup. Bring your own tupper. Φέρε το δικό σου δοχείο για τα πάντα. Εντάξει. Κυρίως να στοχεύσουμε, έτσι, να πούμε τίποτα που να είναι υλοποιήσιμο. Στα take away, τα οποία είναι τεράστια πληγή, τα take away, είτε είναι για καφέ, είτε είναι για φαγητό, έχει γίνει νόρμα πια ότι πηγαίνουμε και παίρνουμε 5 καφέδες απ' έξω, χωρίς να διανοηθούμε, να σκεφτούμε να έχουμε ένα παγούρι δικό μας.
Λοιπόν, υπάρχουν ήδη στην Ελλάδα, παρακαλώ, καφετέριες οι οποίες δεν πουλάνε καφέ take away με πλαστικό. Έχει κόστος για αυτούς. Χάνουν πελάτες, αλλά κερδίζουν και σε φήμη, εντάξει, και κερδίζουν τέλος πάντων από όλο αυτό το πράγμα το οποίο αρχίζει και διαχέεται και μπορεί να γίνει κουλτούρα. Αυτό λοιπόν μπορούμε να το κάνουμε με κίνητρα, θα σας το δείξω. Μπορούμε να το κάνουμε με regulation, με ρυθμίσεις, μπορούμε να το κάνουμε, να το πετύχουμε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Πάμε λίγο τώρα στους τρόπους, προτάσεις, ενθάρρυνση πράσινων πρωτοβουλίων για καινοτομιών. Μπορεί να δώσεις οικονομικά κίνητρα σε αυτόν, στον επιχειρηματία καταρχάς που φέρεται κοινωνικά υπεύθυνα. Αν εγώ έχω μια καφετέρια και αποφασίσω από αύριο να μην σας δίνω πλαστικό ποτήρι μιας χρήσης, αλλά να σας λέω θα σου πουλήσω καφέ, αλλά φέρε το δικό σου παγούρι. Θα παρακαλέσω να τελειώ, επειδή πρέπει να σεβαστούμε και όλους τους άλλους. Περνάω λοιπόν μέσα σε ένα λεπτό από τα υπόλοιπα. Μπορείς να τον, θα το πω αργότερα, εν πάση περιπτώσει, με ποιο τρόπο μπορείς να τον ανταμείψεις, να τον αναδείξεις καλές πρακτικές. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι γι' αυτό. Να δώσεις πράσινα προσωπικά. Το ίδιο και τον τουρισμό, τις τουριστικές επιχειρήσεις που φέρνουν κοινωνικά υπεύθυνα. Κάτι τελευταίο το οποίο ίσως δεν περιμένετε από ένα περιβαλλοντικό σύλλογο, λιγότερους μικρούς κάδους απορριμμάτων. Οι μικροί κάδοι στην παραλία, στην Προκυμαία και αλλού δημιουργούν κουλτούρα κατανάλωσης. Στο Τόκιο, στην Ιαπωνία, βλέπετε δεξιά, δεν υπάρχουν και δεν υπάρχουν ακριβώς για να σπάσουν αυτή την κουλτούρα της κατανάλωσης και να σου πούνε ότι είσαι διαχειριστής των δικών σου απορριμμάτων. Εντάξει. Ωραία, Μάρα, θα συζητούμε. Δεν θα τελειώσει, δεν θα μιλήσω εγώ, να τελειώσει. Και στο τέλος, τα πάντα είναι παιδεία, τα πάντα είναι εκπαίδευση, σχολική εκπαίδευση, εκπαίδευση ολονών μας, που δεν ξέρουμε τίποτα ούτε καν για την ανακύκλωση, τα απολύτως βασικά, καμπάνια. Πρέπει να έχεις τον κόσμο μαζί σου, γιατί ναι, αν πας να μιλήσεις με το σούπερ μάρκετ και να πείσεις το σούπερ μάρκετ στη Σύρο να κόψει από τον άλλο μήνα τις πλαστικές σακούλες, υπάρχει κόστος πολιτικό, να το πω έτσι, για το Δήμο, το αντιλαμβανόμαστε, πρέπει να έχει την κοινωνία μαζί. Και για να έχει την κοινωνία μαζί, πρέπει να την πείσουμε ότι πρέπει να αλλάξει συνήθειες, γιατί υπάρχει πολύ καλός λόγος γι' αυτό. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε καμπάνια προπαγάνδα ενημέρωσης για να μπορέσουμε να αλλάξουμε συνήθειες. Επιτέλους, να αποκτήσουμε και κάποιες καλές συνήθειες. Σκεφτείτε μόνο το εξής. Αναλογιστείτε πόσο γρήγορα αποκτήσαμε αυτές τις κακές συνήθειες. Αν τόσο γρήγορα μπορούμε να αποκτήσουμε καλές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν και πάρα πολύ καλές συνήθειες. Λοιπόν, το θέμα το οποίο συζητάμε σήμερα είναι απίστευτα κρίσιμο και σημαντικό. Πνιγόμαστε στα σκουπίδια. Όταν με πήρε τηλέφωνο η Αλεξία και μου είπε το θέμα, είπα καλώς είναι και ας άργησε. Όχι την Αλεξία, την ιδέα. Για να γίνει αυτό. Πρέπει να πάει παρακάτω. Ήρθαμε την αφελή, ελπίζω όχι αφελή μάλλον, ελπίδα, ότι αυτό το πράγμα θα είναι όντως ξεκίνημα, θα είναι ένα ζέσταμα και ότι θα πάει παρακάτω. Και ήθελα να απευθυνθώ και σε εσάς, γιατί ο Δήμος οφείλει να είναι οργανωτής, γέφυρα σε όλο αυτό το πράγμα, είναι ο κεφρωτής. Μία δέσμευση, είναι κρίμα που δεν είναι εδώ πέρα ο Δήμαρχος και αρμόδιοι δήμαρχοι, ότι θα το πάμε όντως παρακάτω αυτό το θέμα. Γιατί πνιγόμαστε σε σκουπίδι. Είναι πολύ βασικό. Εγώ θα έλεγα, πείτε το οραματικό. Θα ήθελα να ονειρευτούμε ξύπνη τη Σύρο ως το πρώτο νησί χωρίς πλαστικά. Τη Σύρο ως το πρώτο νησί χωρίς πλαστικά. Και να βάλουμε κάποιους στόχους οι οποίοι δεν προϋποθέτουν τα προγράμματα τα οποία είναι πολύ καλά που λέει ο, ούτε ενδεχομένως πολύ καλά στελεχωμένες υπηρεσίες, αλλά σήμερα με τα μέσα και τους χώρους που διαθέτουμε. Δήμος, πολίτες, επιμελητήρια, ενώσεις, κοινωνία. Και συγκεκριμένα λοιπόν. Πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν όχι αύριο, αλλά σίγουρα πολλά από αυτά μέσα σε αυτό τον ορίζοντα της συγκεκριμένης δημοτικής αρχής. Αυτά τα 5 χρόνια, τα 4,5 που υπολείπονται. Τις βρύσεις που ανέφερε η Αλεξία, τις αναφέραμε νομίζω 2-3 και είναι κάτι που μπορεί να γίνει. Δεν μιλάμε για την υπέροχη υποδομή για την οποία μίλησε ο κ. Μακριονίδης, που ήταν πραγματικά innovative, ήταν πολύ καινοτόμα, αλλά μιλάμε για απλή βρύση που ουσιαστικά στο δημόσιο χώρο αυτό το οποίο πολλοί έχουμε, όπως και εσείς αναφέρατε, στο σπίτι μας. Με φίλτρα αντίστροφης όσμωσης και εμπλουτισμό, το ίδιο νερό που απολαμβάνετε στο σπίτι σας και εγώ έχω το ίδιο στο δικό μου, να το απολαμβάνουμε στο δημόσιο χώρο. Είναι εφικτό, μπορεί να γίνει. Ένα. Το δεύτερο, χωρίς σακούλα. Και απευθύνομαι τώρα στον εμπορικό σύλλογο. Χωρίς σακούλα. Όχι εσείς που θα έρθω και πραγματικά, αν είμαι κοινωνικά ανεύθυνος, θα σας την πω κιόλας που δεν μου δίνετε πλαστική σακούλα, αλλά όλοι μαζί. Εκεί λοιπόν, αν υπάρχει απόφαση του εμπορικού συλλόγου, αν φέρουμε τα σούπερ μάρκετ, τους βασικούς παίκτες, μπορούμε να αποφασίσουμε του χρόνου η Σύρος θα είναι χωρίς πλαστική σακούλα.
Και μπορούμε να το υλοποιήσουμε αυτό. Είναι μέλη του σούπερ μάρκετ του Ευρωπαϊκού Συλλόγου. Τα σούπερ μάρκετ ούτως ή άλλως τη χρεώνουν. Και πολύ Υπάρχουν σούπερ μάρκετ χάρη σε νησιά, το οποίο το έχουν κάνει. Ναι, Ας το κάνουμε στη Σύρο. Όλα αυτά τα οποία λέω λοιπόν, μιλάω για τη Σύρο αύριο. Αν όχι στη Σύρο πού? Στη Σύρο του πολιτισμού, στη Σύρο της καινοτομίας που 200 χρόνια καινοτομεί η Σύρος. Λοιπόν, και έχει την κοινωνία που μπορεί να το υποστηρίξει αυτό, που πριν από 15 χρόνια ήταν πρωτοπόρα στην ανακύκλωση. Μπορεί να γίνει πρωτοπόρα σήμερα και να πάρει η Σύρος το certificate που λέμε. Η Σύρος το certificate του Zero Plastic Island. Αυτό και αν θα είναι certificate, αυτό και αν θα είναι διαφήμιση για τον τόπο μας. Πάμε να το κάνουμε. Λίγο επιμένω, συγγνώμη, μην με διακόπτεις. Λοιπόν, μιλήσαμε. Βρύσες, πάρ' το κάτω το μπουκάλι. Εντάξει, όχι ακριβώς, αλλά πάρ' το κάτω το μπουκάλι γενικά. Πλαστική σακούλα. Μετά, αν πάμε και στα take away, δεν θέλουμε κάτι άλλο. ακριβώς. Αν πάμε και στο take away, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με κίνητρα, κύριε Σκευοφύλακα. Αν εγώ ασκώ κάποια επιχειρηματική πρακτική, η οποία είναι κοινωνικά υπεύθυνη, δώστε μου μια έκπτωση στα δημοτικά μου έξοδα, στα δημοτικά τέλη για παράδειγμα. Αυτό είναι το καρότο, αλλά αργότερα αναδείξτε λίγο τις καλές πρακτικές που κάνω. Δώστε μου το certificate, πιστοποιήστε με, να το ξέρει η κοινωνία ότι εγώ είμαι κοινωνικά υπεύθυνος επιχειρηματίας, ενώ κάποιος άλλος όχι. Αλλά μετά πρέπει να πάμε να το, όχι να το επιβάλλουμε, αλλά να το ζητήσουμε πια από όλους τους επαγγελματίες. Στην εστίαση, εντάξει, αυτή που δίνει take away, γενικώς συσκευασία, αυτή την τσάντα τεράστια για κάθε πιάτο φακές ή πατάτες, μέχρι κυρίως το καφέ. Μιλάω για τους πολύ βασικούς ρηπαντές. Αυτό είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε, αλλά πρέπει να κι εσείς από πλευρά σας, είστε μάλλον ο άτυχος που είστε εδώ πέρα για να εκπροσωπήσετε ένα Δήμο. Αλλά θέλω να το μην το πείτε, εγώ είμαι τυχαίος γιατί άκουσα, μαθαίνω και θα τα μεταφέρω. Γιατί δεν έχω την πλήρη νομιμοποίηση όλη τη δημοσιογραφική αρχή. Εγώ πιστεύω ότι για να είμαστε ωφέλιμοι σήμερα και να μην κάνουμε ένα τίποτα, όπως λέει και η μπλούσα σας, ούτε να φοβάμαι το τίποτα, ούτε να ελπίζω, πρέπει να ελπίζουμε. Για μένα πρέπει να γίνει μια συζήτηση με πρωταγωνιστές και συνομιλητές όλους τους εμπλεκόμενους. Όλοι πρέπει να έρθουν. Όχι μόνο σε μια πρόσκληση εδώ πέρα. Πρέπει να έρθουν όλοι με παρουσία και τότε να μιλήσουν. Ακριβώς. Ας το πάμε λοιπόν, να δεσμευτούμε τουλάχιστον ότι υπάρχει ένα επόμενο στάδιο. Αυτό είναι σε εσάς το βαλάκι υποχρεωτικά. Εσείς εδώ μεταφέρετε το και ελπίζω ο Δήμαρχος να έχει ανοιχτά αυτιά. Ο Δήμαρχος έχει ευαισθησία, είναι πάνω για και την ευαισθησία. Εμείς είμαστε εδώ πέρα όλοι νομίζω για να το στηρίξουμε. Ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα είχε πει αυτό ο Νίκο θα πάσει. Πάμε να ονειρευτούμε ξύπνοι το νησί χωρίς πλαστικά. Είναι